Γεια σας φίλες και φίλοι του SA Stories. Είμαι με τον Θοδωρή. Είμαι με το Θέμη, ο οποίος έκανε το πρώτο του intro. Όντως, μετά από 2 επεισόδια έχω κάνει το πρώτο intro. Παραπάνω. Όλα τα προηγούμενα με νομίζω να ξεκινάνε. Ναι, όντως. Όχι, όντως και ο Πούτιν. Ο Πούτιν. Ο Ρασπούτιν με σένα ξεκινάει, έχεις δίκιο. Ο Πούτιν θα είναι άλλη θεωρία. Οπότε είναι το πρώτο μου επεισόδιο που κάνω εγώ intro. Χωρίς να Ναι. ακούγεται πρώτη φωνή σου. Ωραία. Θέλω. Σήμερα έχουμε ένα τέλος του σενάριου συνωμοσίας. Είναι αν η Βίκη Καγιά είναι εξωγήινος. Είναι, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Θέλω να ζήσω. Επομένως δεν θα κάνουμε για τον κύριο Πούτιν. Τον νόμιμα εκλεγμένο πρόεδρο της Ρωσίας. Λοιπόν, εγώ θα σας πω κάτι, ωραία. Γιατί εγώ δεν φοβάμαι. Μέσα στα επόμενα επεισόδια θέλω να φέρω τη θεωρία που λέει αν ο Πούτιν είναι ο κλόνος. Θα την κάνεις μόνος σου, γιατί θέλω να ζήσω. Ωραία, θα δωρείς τα λείπει από εκείνο το επεισόδιο. Θα έρθω εγώ σπίτι να ηχογραφήσω και όλα καλά. Αν γίνει κάποιο τέτοιο επεισόδιο, ή θα βρεθεί με εμάς να κάνουμε μανίλικα κάποιο sex tape, ή θα μας βρουν νεκρούς. Ένα από τα δύο γίνεται όταν λες κάτι για τον Πούτιν. Κοίτα, μπορεί να στην πέσει μια Ρωσίδα Ναι. και μετά ξαφνικά να σε δηλητηριάσει με χλωροφόρμιο. Γενικά μπορεί να σε σκοτώσουν σε πολλά πράγματα με πολλούς τρόπους. Λοιπόν, δεν είναι αυτά τα θέματά μας όμως σήμερα. Θα ήμουν να σε ρωτήσω κάτι. Ό,τι θες. Να ζει κανείς. Ή να μην ζει. Ιδού η απορία, αγαπητέ. Θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα, το είχαμε δώσει sneak peek και στο Instagram, αλλά με λάθος νούμερο, αλλά όχι τυχαία. Θα μάθετε αργότερα γιατί. Και για όσοι είστε έξυπνοι και παρατηρείτε, θέλω να έχετε στο νου σας τα pattern. Γιατί τα λάθη που θα κάνουμε δεν θα είναι τυχαία. Λοιπόν, Ή μπορεί απλά να μην είμαστε καλά οργανωμένοι. πιστεύετε ό,τι θέλετε. Συνωμοσίες μελετάμε. Το χταπόδι της διάθεσής σου σήμερα, φίλε Θεόδωρε, πώς είναι? Το χταπόδι της διάθεσης σήμερα είναι στα high του. Όταν σε έχει Γιατί σε πλάι έχει πλάι του. Ναι. Πετάει απάνω σε χαλιά, σε μαγικά χαλιά. Πολύ ωραία. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τους φίλους μας, τους Ναζί. Θα μιλήσουμε για ένα περιστατικό στην πόλη της Σελ, όχι του Βετινάβικου. Γενικά ήταν μια πόλη, ξέρω εγώ. Θα τα πούμε όλα στην ώρα τους. Πρώτα θα πούμε όμως για το μεγαλύτερο αποκρυφιστή των Ναζί. Το ξέρεις ότι οι Ναζί ασχολούνταν με αποκρυφισμό? Όχι, πραγματικά το ακούω πρώτη φορά και πέφτω από τα σύννεφα. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν το έχω ακούσει ποτέ ξανά στη ζωή μου. Όπως θα ξέρεις, ο φίλος μας, ο Χάινριχ Λεοπόλδος Χίμλερ, που γεννήθηκε στις 7 Οκτωβρίου του 1900 και ήταν μέλος του Ναζιστικού κόμματος, ήταν αποκρυφιστής. Πίστευε σε θεωρίες για άριους λαούς, βγαλμένες από τη βόρεια μυθολογία, δηλαδή Θόρ και έτσι. Πίστευε σε ζώδια και οροσκόπια, άκουγε Μπαντέρα συνέχεια. Ποιο πατέρα, ρε? Τη Λίτσα Μπαντέρα, ρε. Λίτσα πατέρα. Πατέρα. Ναι. Την οροσκόπο. Ποια οροσκόπο, τα έχεις γαμίσει όλα. Αστρολόγος είναι. Την αστρολόγο τη Λίτσα την πατέρα. Έκανε αστρικούς χάρτες για να δει που θα γίνει η επόμενη επίθεση και είδαμε πως καλά πήγαν όλα αυτά. Μέχρι Και, το 43. ναι, και έψαχνε και άλλα πράγματα. Άντε 42, ξέρω εγώ, μέσα 42 βαριά εκεί. Και έψαχνε και άλλα πράγματα. Είχαν κάνει αποστολές για να βρουν Θέμη τη λόχη του Λονγκίνου που τρύπησε το Χριστό για να βγάλει αίμα. Όντω. Ναι. Είχαν στείλει αποστολές να βρουν Τάγιο Βισκοπότηρο. Ό,τι θες ψάχνανε. Να γενικά. βρουν τους Άριους. Ναι. Γενικά ψάχνανε τα πάντα οι Ναζί, οι φίλοι μας. Και τι έγινε τώρα με τους Ναζί, Θέμη? Είναι ότι όλα αυτά που έγιναν γενικά με το Δεύτερο Παγκόσμιο, τα οποία είναι θλιβερά, όλη η κατάσταση με τους Εβραίους, δυστυχώς υπήρξαν και αυτές οι παρεμβολές που βλέπουμε στα ενδιαφέροντα ειδικά του φίλου μας του Χίμλερ, δηλαδή με τον αποκρυφισμό, τον σατανισμό και αυτά, ότι υπήρξε μια προσπάθεια έβρεσης της σκύλης γης, κάποιοι λένε, και κάποιοι άλλοι λένε πιο βαθιά πράγματα. Θα τα δούμε σήμερα. Ποια είναι η υπόθεσή μας λοιπόν? Εγώ να σου ρωτήσω κάτι για το Χίμλερ. Ναι. Γιατί ξέρω ότι ήταν σχεδόν συνάδελφος. Αυτός ήταν γεωπόνος, εγώ όχι γεωπόνος. Είμαι σχεδόν γεωπόνος. Ήταν γιος γιατρού, όπως το ξέρω βασικά, και στρατόκαυλος. Τι αξίωμα είχε στην κυβέρνηση των Ναζί? Ήταν αρχηγός των SS. Ποιοι ήταν οι SS, θα τα εξηγήσει? Γιατί κάποιοι μας έχουν κατηγορήσει ότι εμείς είμαστε οι SS, που ξεκινάμε με το SAS Stories. SAS Stories. Καλά, μπορεί να είμαστε κι εμείς, δεν ξέρω. Ωραία, πες μου εσύ για τους SS. Εγώ δεν είμαι εδώ για το ιστορικό κομμάτι. Λοιπόν, οι SS αρχικά ήταν μια παραστρατιωτική οργάνωση που δημιούργησαν οι Ναζί ώστε να διαλύει τις συγκεντρώσεις, πολιτικές συγκεντρώσεις των αντιπάλων τους, να δέρνει τον κόσμο, γενικά να παρεμβαίνει όπου θεωρούσαν ότι χρειάζεται. Υποτίθεται τους είχαν για ασφάλεια,
ασφάλεια υποτίθεται Θέμη, αλλά καταλαβαίνεις πως δεν ήταν καθόλου ασφάλεια, ήταν απλά τραμπούκι. Πάμε λοιπόν προς τους Ολυμπιακούς βασικά αρχικά, εκεί που πλέον το ναζιστικό κόμμα έχει την εξουσία και οι SS μετανομάζονται από το αρχικό τους, το οποίο ήταν κάποια εκδοχή του Stormtroopers βασικά, σε αθλητικό, βασικά Gymnastics and Sport Division. Τι λες ρε Στα παιδί. αγγλικά. Ναι, αθλητικό σώμα επί της ουσίας. Δεν βγάζει κανένα νόημα, αλλά ακούγεται lovely για κάποιο λόγο. Και μετά πάμε στην ονομασία που όλοι ξέρουμε, SS, δηλαδή Schutzstaffel. Είναι ένα ρουνικό το S, αυτό που έχει γραμμένο στη στολή. Και επί της ουσίας τα SS, θες να μας πεις πως βρούσαν? Πήγαν και τους γάμουσαν όλους. Πάνω κάτω. Ήταν η μυστική αστυνομία του Reich. Βασικά ήταν η Gestapo που ήταν παράρτημα των SS. Που ήταν η μυστική αστυνομία του Reich. Και τα SS ήταν τα φανατικά στρατεύματα τα οποία ορμούσαν στη μάχη. Φανατισμένα ρε φίλε. Αυτό ήταν η τρελή του Reich. Ήταν οι οικάβες, θα έλεγε κανείς. Ήταν οι καλύτεροι. Έπρεπε να είσαι πάνω από 1,80 συνήθως για να μπει στα SS. Έπρεπε να είσαι ξανθός. Έπρεπε να είσαι με γαλανά μάτια. Έπρεπε να είσαι έτσι λευκός, άριος, σε μετράγανε, κάνανε διάφορα δηλαδή εκεί. Έπρεπε να πληρήσεις προϋποθέσεις του άριου άντρα, έτσι. Εσύ Θέμη, θα έκανες για άριος? Θες την αλήθεια? Ναι. Είναι το πως θα έκανα. Εντάξει, τι να πούμε. Σε μετράγανε παντού, το ξέρεις. Ας μετρήσουνε. Όλες μετρήσεις. 2 χέρια, 3 πόδια. Εντάξει. Θα έκανες πολλά άρια παιδιά εσύ. Τους SS τους στρατολογούσαν από τα camp που υπήρχαν, τα οποία ήταν επί της ουσίας νεολαίας, ναζιστικής νεολαίας, που βάζανε παιδιά ρε παιδί μου μέσα και ξέρεις, προωθούσαν αυτά τα ιδανικά, που ήταν περίεργη φάση τα camp αυτά, γιατί πολλές φορές τα νεαρά κορίτσια γυρνούσαν έγκυες από εκεί και μιλάμε για παιδάκια ξέρω εγώ άντε 15 ξέρω εγώ, 16. Όπως και αντίστοιχα τα αγόρια γυρνούσαν βία και μάλιστα απειλούσαν και τους ίδιους γονείς τους πολλές φορές και έχει γίνει και πολλές καταγγελίες έχουν γίνει. Που λένε, ξέρω εγώ, θα σε καταγγείλω και στάπω. Άμα τολμήσει, ξέρω εγώ, και πεις ότι δεν μπορώ να πηγαίνω στις φαστικές εκδηλώσεις ή οτιδήποτε. Γενικά ήταν μια πολύ περίεργη εποχή και πολύ σκοτεινή για την ανθρωπότητα. Αυτά όλα λοιπόν ήταν υπό την αρχηγία ενός άντρα Θέμη. Μήπως το ξέρεις? Μήπως είναι ο προαναφερθής, Ο φίλε Χίμλερ. Θεόδωρε? Είναι ο Χίμλερ Θέμη, ναι. Ο οποίος ήταν γενικά τρελός, θα λέγει κανείς. Πάμε λοιπόν στο θέμα μας. Το δημαρχείο, αυτό που έχετε δει στο Instagram, για όσους ίσως το βρήκαν, είναι το δημαρχείο της πόλης Σελ. Λέγεται Νέους Rathaus, πάνω να πει νέο δημαρχείο, New Town Hall στα αγγλικά είναι η μετάφραση. Συγγνώμη πάλι όπως και με τα επεισόδια με τα γαλλικά για τα γερμανικά μας. Δεν ξέρουμε γερμανικά. Και να πούμε Θέμη, τι έχει γίνει εδώ. Πες μου Θεόδωρε. Αυτό το δημαρχείο Θέμη, τον Απρίλιο του 1945 θα μεταφερθούμε τώρα. Μακριά από τις πρώτες μέρες των SS και του Χίμλερ και τη δόξα των Ναζί. Δόξα ξανά, δεν είμαστε υπέρ των Ναζί. Δόξα εννοώ ότι κερδίζανε και ότι ήταν οι μέρες που ήταν οι παχές αγελάδες. Πάμε λοιπόν τον Απρίλιο του 1945 που πλέον τα ναζιστικά στρατεύματα υποχωρούν σε όλα τα μέτωπα, καθώς έρχονται οι Ρώσοι, έρχονται και οι Αμερικάνοι. Γενικά το τέλος είναι πολύ κοντά. Τα έλεγε ο Πάησιος. Τα έλεγε ο Παΐσιος, έρχεται το τέλος. Υποχωρούν λοιπόν μαζικά και καθώς υποχωρούν η πόλη της Σελ στο Αμβούργο παραδίδεται και η γενική περιοχή έτσι, παραδίδεται χωρίς μάχη. Πάντα, ανέμαχτα. Στις 12 Απριλίου τώρα μπαίνουν στο δημαρχείο, στο Νέους Rathaus. Ξαναλέω πάει να πει νέο δημαρχείο, συγγνώμη για τα γερμανικά. Η πόλη Σελ είναι κοντά στο Αμβούργο. Το Αμβούργο έχει καταστραφεί από 90% της πόλης, είχε ισοπεδωθεί από βόμβες. Πάνε λοιπόν εκεί. Από βόμβες της ΡΑΦ, των Σοβιετικών, αυτό εννοώ. Είμαστε Αμβούργο, επομένως νομίζω Αμερικάνοι. Ναι, Αμερικάνοι και Άγγλοι έρχονται από εκείνη την περιοχή. Επομένως οι Αμερικάνοι και οι αγγλικές βόμβες. Βόμβες να είναι και ό,τι να είναι. Έτσι μπράβο. Έχοντας λοιπόν καταστραφεί σχεδόν η πόλη, ο στρατός κάπου πρέπει να αράξει οι Αμερικάνοι και εκεί είναι στο δημαρχείο, το οποίο και οι Γερμανοί το χρησιμοποιούσαν σαν στρατώνας, γιατί όπως είδατε και στις φωτογραφίες στο Instagram και όπως πρέπει να καταλάβετε για να σας δώσουμε λίγο το scope αυτού του μέρους, είναι τεράστιο. Είναι ένα τετραόροφο κτίριο από πάνω από το έδαφος και έχει 5 όροφους κάτω από το έδαφος. Δηλαδή το έδαφος, περίμενε. Το υπόγειο είναι μεγαλύτερο από Ναι, το υπόλοιπο είναι κτίριο. μεγαλύτερο από το υπόλοιπο κτίριο. Δηλαδή, όποιος μπει να δει φωτογραφία, γιατί υπάρχει ακόμα σε κτίριο, είναι άλλο τόσο και πιο πολύ από κάτω. Σκεφτείτε, είναι τεράστιο. Κοίτα, από ό,τι βλέπω εδώ χρησιμοποιείται ακόμα. Ναι. Αλλά ως μουσείο. Ναι, δεν ξέρω αν χρησιμοποιείται ακόμα. είναι Και στο δημαρχείο. Λειτουργεί και στο δημαρχείο.
Είναι από τα μεγαλύτερα κτίρια ακόμα της Ευρώπης και εκείνη την εποχή ήταν, αν όχι, βασικά δεν ήταν το μεγαλύτερο, αλλά ήταν στα top 10 δηλαδή, θα το βρίσκες. Ήταν από τα πιο μεγάλα κτίρια στην Ευρώπη τότε. Αυτό είχε χτιστεί από τους Πρώσους, έτσι δεν είναι? Πριν καν την... Ναι, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος ακριβώς για τη χτίση, αλλά μπορεί να είναι ξέρω, λίγο μετά Γερμανούς, δηλαδή αρχή Γερμανία στα καλά της πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο, αλλά γενικά είναι, νομίζω κάπου εκεί πρέπει να τελείωσε προς τον Πρώτο Παγκόσμιο. Λίγο πριν. Αλλά ναι, εντάξει, είναι μεγάλο κτίριο, μεγάλο έργο όταν είχε λεφτά και δύναμη η Γερμανία. Πριν να έχουμε τις καταστροφές του Πρώτου Παγκόσμιου. Σαν δημαρχείο χρησιμοποιείται ακόμα. Και τι γίνεται τώρα εκεί, Θέμη? Όταν μπαίνουν μέσα οι Αμερικάνοι μας, βρίσκουν τα υπόγεια 5 όροφοι πλημμυρισμένα. Τελείως. Μόνο νερό. Πώς φαίνεται αυτό? Ύποπτο. Είναι εσάς. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Είναι εσάς, ναι, σε βλέπω. Είναι ήσυχος ο Θέμης, κυρίες και κύριοι, σήμερα. Δεν ξέρω. Κάνει contemplate τους Ναζί. Βρίσκουν πλημμυρισμένους αυτούς τους ορόφους και αποφασίζουν, Θέμη, ότι θα στείλουν δίτες. Οι οποίοι δίτες, να ενημερώσω, ήταν επαγγελματίες σύμφωνα με τον ίδιο τον Αμερικάνικο στρατό. Δεν ήταν τίποτα, ξέρω εγώ, εκπαιδευόμενοι. Ήταν επαγγελματίες που είχαν συνηθίσει να βρίσκονται σε δύσκολες καταστάσεις. Είχαν δουλέψει σαν ναρκαλιευτές σε λιμάνια, δηλαδή σε μικρά βάθη όμως. Δεν μπορεί να πάει, ξέρω εγώ, πλοίο ναρκαλιευτή. Δεν ξέρω πώς λέγεται το καράβι που είναι που αντιμετωπίζει με νάρκες θαλάσσιες. Θα το πούμε ναρκαλιευτικό, δεν μας Ναι, οκ, αλλά το ναρκαλιευτικό αυτό δεν μπορούσε να πάει σε κάποια βάθη και είχαν δίτες. Επομένως, έχουμε εκπαιδευμένους ανθρώπους που δουλεύουν με εκρηκτικά. Δεν είναι καν τίποτα τυχαίοι, ξέρω εγώ, οι πολίτες που ξέρανε κατάδυση. Και τους βάζουν από 3 διαφορετικά σημεία, εισόδου ενός 3 διαφορετικά σημεία για να πάνε στα υπόγεια και με σειρματόσκηνα δεμένους. Θα μου επιτρέψεις να πω για τη στολή τους, αγαπητέ? Ναι. Ωραία. Εκείνη την περίοδο ακόμα δεν είχε εξελιχθεί τόσο πολύ οι μέθοδος που γινόντουσαν οι καταδύσεις. Οπότε έχουν αυτές τις παλιές στολές. Το σκάφανδρο, όχι. Ρε. Όχι, έχουν τις παλιές τις στολές που είναι που φορούσε ο Δίτης στο σουγκαράκι, αν θυμάστε. Όχι τέτοια. Αυτοί φορούσαν. Όντως. Ναι. Το έχεις ψάξει αυτό ή το λες? Γιατί είχα κοιτάξει την όντως. υπόθεση, ναι. Το... Την έχω ξαναδεί. Και φορούσαν αυτές, δεν φορούσαν με μπουκάλες. Σε αυτό δεν είχα δει. Γι' αυτό είχαν και τα σειρματόσκηνα. Ναι, εσύ τη γραμμή με το Είχαν τη σειρματόσκηνα και είχαν τη γραμμή με το οξυγόνο. Και πρώτα κόπηκε η γραμμή με το οξυγόνο και μετά το σύρμα. Είχα την εντύπωση ότι φοράγανε λίγο πιο σύγχρονες, γιατί αναφέρεται ότι κολυμπούσαν. Όχι, ενώ με αυτό το σκάφανδρο περπατάς λόγω του βάρους. Όχι, είχαν αυτή εδώ τη στολή. Είμαι 99% σίγουρος. Λοιπόν, ξαναγυρίσαμε μετά από ένα cut, το οποίο έπρεπε να το ψάξω γιατί αυτό είχα διαβάσει ότι κολυμπούσανε. Ναι, τελικά έχουν αυτές, απλά μια πιο σύγχρονη version λογικά, ή δεν ξέρω κιόλας απαραίτητα. Απλά είχα μπερδευτεί από την αναφορά ότι κολυμπούσαν. Τέλος πάντων. Έχει δίκιο ο Θέμης όμως, τα σκάφανδρα. Bob Σουγκαράκη style. Λοιπόν, οι 3 β' Θέμη, τι γίνεται με αυτούς? Δεν ανεβαίνουν οι 2. Οι 2, το σειρματόσκηνο και η γραμμή του οξυγόνου που παρέχεται από πάνω, κόβεται. Και ανασέρνουν μόνο τη γραμμή. Ο 3ος β', μετά από 1 ώρα και κάτι, ανεβαίνει πάνω έντρομος. Όταν λέμε έντρομος, χρειάστηκε 3 ώρες για να τον ηρεμήσουν. Καταλαβαίνεις για τι είδους φόβο μιλάμε? 3 ώρες να σε ηρεμήσει κάποιος ώστε να μπορείς να μιλήσεις. Όχι τύπου τελείως να είσαι καλά. 3 ώρες για να μπορέσεις να βγάλεις λέξεις σε συνοχή που βγάζουν νόημα. Τρομαγμένος πάρα πολύ και είπε μια ιστορία, Θέμη, την οποία δεν ξέρουμε τι να πιστέψουμε. Θες να ακούσεις την ιστορία? Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω την ιστορία. Αν και ξέρω λίγα για αυτή την ιστορία, θα ήθελα όντως να μου την αναλύσεις. Ο δίτης μας λοιπόν λέει αυτό που είδε, ότι στον πρώτο όροφο δεν είδαν κάτι. Στον πρώτο όροφο είναι υπογείος, έτσι. Δεύτερος όροφος ήταν κάπως περίεργος. Άρχισαν να βλέπουν πεντάλφες και διάφορα άλλα αποκρυφιστικά σύμβολα στους τοίχους. Και άρχισαν να νιώθει, βασικά λέει ο ίδιος, μια περίεργη παρουσία. Μια σαν μαύρη σκιά να ακολουθεί. Από το 3ο επίπεδο είδε κάτι που δεν νομίζω ότι θα έπρεπε να δει ποτέ κανείς. Έβλεπε βασανισμένους ανθρώπους, δηλαδή ξέρω εγώ, πτώματα δεμένα σε κρεβάτια, διαμελισμένα, δηλαδή να έχουν υποστεί βασανιστήρια. Και στο 4ο επίπεδο, βασικά όχι 4ο ακόμα, είναι το πόσο προσδιορίζει είναι ότι είναι κοντά στο 4ο, αλλά δεν έχουν κατέβει ακόμα, αλλά πλησιάζουν την κατάβαση. Στο 4ο επίπεδο, παύλα τέλος 3ου, βρίσκουν κι άλλα, όχι απλά διαμελισμένα πτώματα. Πτώματα τα οποία τα έχουν δέσει σε καρέκλες, τους έχουν αποκεφαλίσει γιατί τους έχουν κολλήσει κεφαλές τράγων πάνω και κατσικιών και διάφορων άλλων έτσι ζώων,
κερασφόρων ζώων, κατάλαβες τι εννοώ, σε δωμάτια γεμάτα πεντάλφες και περίεργα σύμβολα. Και μάλιστα είπε ότι πολλά από αυτά τα σώματα κουνιόντουσαν και πάλευαν να ξεφύγουν από τα βεσμά τους. Ενώ κάποια άλλα κινούντουσαν. Πλέον δηλαδή η μαύρη παρουσία αυτή είναι κανονικά πτώματα τέτοιου τύπου δαιμονισμένα που τον κυνηγάνε. Ο άνθρωπος, αφού τα είπε αυτά, εντάξει, δεν ξέραν τι ακριβώς να πιστέψουν οι ανώτεροι του. Αλλά η αλήθεια του πράγματος είναι ότι όπως και να έχει, ό,τι και να λέει αυτός, έχουμε 2 νεκρούς, οι οποίοι ήταν, ξαναλέω, επαγγελματίες που ξέραν να δουλεύουν με κρυκτικά. Βασικά αγνοούμενους. Γιατί δεν σβήγαν ποτέ. Ρε φίλε, αφού εκεί μέσα ήταν, πώς βγήκανε. Δηλαδή, έχεις δει όλα τα σημεία εισόδου και εξόδου παρακολουθούνταν στον πρώτο όροφο, στον ισόγειο. Δεν υπάρχει κάπου να πάνε. Δεν είναι αγνοούμενοι, είναι νεκροί 100%. Κοίτα, μετά από αυτό, μόλις χάθηκαν οι δίτες και βγάλαν και τον τρίτο, είχαν δοκιμάσει να κάνουν drain τα υπόγεια. Νομίζω όχι. Όχι, και όμως το δοκίμασαν. Όντως. Ναι, έβαλαν αντλίες για να κάνουν pump το νερό και να το βγάλουν έξω. Δεν το έχω ακούσει αυτό το θέμα. Και τι έγινε με αυτό. Αυτή είναι η εκδοχή που έχω ακούσει εγώ για την ιστορία. Και πόσο έξυπνοι ήταν οι Ναζί. Καθόλου. Αλλά επειδή το Δημαρχείο έχει πίσω του ακριβώς μία λίμνη, Ναι, είναι ακριβώς. έσπασαν τον τοίχο Για να βγει το νερό. για να μην μπορεί να αδειάσει κάποιος το. Είχαν το ανοίξει υπόγειο. τρύπες τύπου στον τοίχο. Ναι, είχαν σπάσει τον τοίχο για να ανοίγει. Σε κάποια σημεία, Για να, ναι, συνδέεται, ναι, για να συνδέεται με τη λίμνη. Οπότε στην ουσία πρέπει να κάνει drain όλη τη λίμνη για να μπορεί να κάνει drain το Το υπόγειο. οποίο δεν γίνεται γιατί είναι αρκετά sizable, είναι αρκετά μεγάλη λίμνη. Ναι. Οκ. Άρα έχουν κάνει και τέτοια. Δεν λοιπόν αδειάζει το νερό με τίποτα. Και τι γίνεται μετά. Αναγκαστικά πρέπει να το παραδώσουν 20 του μήνα. Έρχονται οι Βρετανοί, 21 του μήνα, συγγνώμη. Γιατί ήταν στη Βρετανική ζώνη κατοχής πλέον η πόλη και το Αμβούργο γενικά. Επομένως δίνουν σε αυτούς τη διαχείριση του κτηρίου και φεύγουν οι Αμερικάνοι. Οι Άγγλοι τώρα μας έχουν δώσει το εξής. Επίσημα δεν έχουμε κανένα έγγραφο. Ενώ οι Αμερικάνοι το έχουν δηλώσει επίσημα. Αυτό είναι επίσημο κρατικό έγγραφο. Ότι έχει γίνει αυτό με τους Βίτες και έχουν χαθεί 2 Βίτες. Και η αναφορά του Δίτη, ο οποίος βγήκε σε μια κατάσταση πανικού. Οι Άγγλοι δεν έχουν δηλώσει τίποτα. Σύμφωνα με αυτούς δεν έγινε κανένα πείραμα. Πείραμα ενώ ξέρεις να ψάξουν, να κάνουν κάτι, να δοκιμάσουν οτιδήποτε. Αντιθέτως, οι Άγγλοι μέσα σε μερικές εβδομάδες, ούτε καν εβδομάδες, σε κάποιες εκδοχές σε μερικές μέρες, σφραγίζουν όλο το υπόγειο με τσιμέντο. Και όταν λέμε το σφραγίζουν, έχει γίνει πολύ βιαστική δουλειά. Γιατί φαίνεται τα κάνιστρα από τις σκάλες να εξέχουν από το πάτωμα. Δεν έβλεπε ότι κάτσαν, αφαιρέσαν τις σκάλες και μετά το κλείσανε για λόγους σταθερότητας, ξέρω εγώ, γιατί φοβόντουσαν ότι είναι πλημμυρισμένο. Όπως ρίξανε τσιμέντο. Το οποίο φαίνεται λίγο περίεργο, για να πούμε την αλήθεια. Και αυτό το δημαρχείο, όπως είπαμε, υπάρχει ακόμα, έτσι. Τι γίνεται σε αυτό το δημαρχείο, λοιπόν. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, επειδή έγιναν στρατώνες για το ΝΑΤΟ, ξαναλέω, είναι τεράστιο κτίριο, πραγματικά, και σε ανοιχτή έκταση, δηλαδή μπορεί να χτίσει δίπλα προσωρινά κτίρια, να φτιάξει σκηνές, αυτά, δηλαδή ήταν πολύ καλό σημείο για στρατώνες. Το ΝΑΤΟ το χρησιμοποίησε. Και για πολλά χρόνια, δηλαδή μέχρι το τέλος της Σοβιετικής Ένωσης, έχουμε καταγραφές από διάφορες εθνικότητες και όλα στρατιωτών, οι οποίοι βλέπουν και ακούν πράγματα. Δηλαδή υπάρχουν περιπτώσεις που έχουμε θέμη. Δωμάτια τα οποία τα είχαν κλειδώσει και μετά τα βρήκανε διαλυμένα μέσα. Ενώ τα κλειδιά σου μετά είχαν οι άνθρωποι που είχαν φύγει, ξέρω εγώ, οι φαντάροι, γυρίσανε, ξέρω εγώ, το βλέπουν διαλυμένο. Σου λέει τι έγινε εδώ. Είχε φύγει όλη η μονάδα, ξέρω εγώ, κατάλαβες. Έχουμε έναν κύριο που λέγεται Μάρτιν Φόξ, ο οποίος ξύπνησε ένα βράδυ και είδε το ταβάνι μερικά εκατοστά από το πρόσωπό του και νόμιζε ότι οι συφάνταροι του κάνουν πλάκα έχοντας ανεβάσει την κουκέτα του. Μέχρι που κοίταξε ότι η κουκέτα απλά κρεμόταν στον αέρα, ότι δεν είχε κάποιο σκηνή κάτι, απλά ήταν στον αέρα. Και το κρεβάτι θέμη φεύγει στο πάτωμα. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό πραγματικά. Έχουμε διάφορα άλλα. Έχουμε έναν αξιωματικό. Περίμενε. Δεν φεύγουμε τόσο γρήγορα, μην βιάζει. Πέφτει το κρεβάτι, ωραία. Ναι. Οι συφάνταροι του τι λένε γι' αυτό. Οι συφάνταροι του λένε ότι δεν είχαν καμία ανάμεξη, ότι απλά ακούσανε το μπαμ και σκάσανε σε ένα δωμάτιο για να βρούνε τον άνθρωπο πάνω στο διαλυμένο κρεβάτι. Ήταν τελείως μόνος του στο δωμάτιο. Ναι, τελείως μόνος του. Αυτό ξυπνάει, σύμφωνα με τον ίδιο, ξυπνάει, βλέπει το ταβάνι μερικά εκατοστά από το πρόσωπό του και απλά ξέρω εγώ με το που κοιτάει λίγο από κάτω, περιμένοντας να δει ξέρω εγώ τους φίλους του, κάποια τροχαλία, κάτι, απλά το κρεβάτι πέφτει και σκάει στο πάτωμα και διαλύεται. Δεν ξέρω τι ακριβώς, δηλαδή και εμένα μου φαίνεται πολύ περίεργο. Έχουμε έναν λοχεία, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος Άγγλος, ο οποίος λέει ότι είδε μια στήλη τάγκ, ένα σχηματισμό Panzer να περνάει αλλά χωρίς ήχο. Δηλαδή το είδε σαν θέαμα, δεν υπήρχε ήχος καθόλου, ούτε από
τις μηχανές, ούτε από το έδαφος, απλά βουβό, ξέρω εγώ, σαν να βλέπεις τηλεόραση στο 0. Έχουμε αυτό, έχουμε άτομα που ακούγανε φωνές ή βλέπανε μαύρες παρουσίες, δεν τους παρακολουθούν τη νύχτα. Επίσης έχουμε, όπως ο κύριος Μάρτιν, έχουμε και έναν άλλο κύριο, τον οποίο είχα δει πολλές διαφορετικές εκδοχές του ονόματός του, αλλά που το κατάλαβα τελικά απλά είναι 2-3 που το έχουν πει. Αλλά ο Original λέει ότι ξύπνησε ένα βράδυ για να δει κάποιον να περνάει έξω από το δωμάτιό του, έξω από το παράθυρο, μέχρι να συνειδητοποιήσει μετά ότι είμαστε στον τρίτο. Επομένως δεν υπήρχε περίπτωση κάποιος να μπορεί να περπατήσει έξω από το παράθυρο. Εκτός αν είναι υπερβολικά ψηλός. Όχι, ρε, γιατί ο τρίτος είναι πόσα μέτρα από το έδαφος. Έχουμε πάρα πολλούς τέτοιους δηλαδή ισχυρισμούς, τους οποίους δεν ξέρουμε τι ακριβώς να πιστέψουμε, Θέμη, γιατί γενικά αυτό είναι μια πάρα πολύ περίεργη κατάσταση. Έχουμε πολλές αυτοκτονίες. Κοίτα, συγγνώμη που σε διακόπτω πάλι. Ναι. Ψάχνοντας για να βρω το όνομα του λοχαγού που είπες εσύ, Ναι. βρήκα εδώ ότι όντως αυτό που σου είπα ισχύει. Ότι ξεκίνησε από τους Πρώσους το 1872 και ήταν μπάραξ. Πώς λέγεται? Στρατώνας το που. Άρα ξεκίνησε στρατώνας, μετεξελίχθηκε μετά σε δημαρχείο, λίγο πριν το Πρώτο Παγκόσμιο, και συνέχισε πλέον ως στρατώνας, ξέρω εγώ, κατά τη διάρκεια Δεύτερου Παγκοσμίου, υποθέτω και Πρώτου, δεν ξέρω για τον Πρώτο, και τέτοιο, και Ψυχρού Πολέμου. Και έχουμε επομένως μετά και τη σύγχρονη χρήση ως δημαρχείο πάλι και μουσείο παράλληλα. Λοιπόν, εδώ μπορώ να σου πω τώρα, γιατί εντάξει, κάθομαι τόση ώρα δεν μιλάω, το παραδέχομαι. Ήσουν ήσυχος. Ήρθε η ώρα όμως να πω. Τι ξέρω εγώ. Κρύβεσαι ακόμα για τον Μπομπ Λαζάρ. Και πάμε λίγο στο cult κομμάτι. Ωραία, τον Ναζί. Πώς θα σου φαινόταν αν σου έλεγα ότι σε αυτά εδώ τα υπόγεια έκαναν τα πειράματα για να δημιουργήσουν τον αθάνατο στρατό τους? Αυτό, Φέμι, είναι σενάριο από το Call of Duty. Δεν είναι αληθινή ιστορία, υποθέτω. Ξέρεις ότι οι Ναζί είχαν μία αιμονή με το να παίρνουν τους ζωντανούς και να προσπαθούν να τους κάνουν τις ψυχές τους να πάνε στους πεθαμένους φαντάρους τους. Και να δημιουργήσουν ένα απέθαντο στρατό, ο οποίος δεν θα χάνει ποτέ. Γιατί στην ουσία δεν θα πεθαίνει. Λογικό. Ωραία. Πολλοί οι οποίοι ασχολούνται με αυτή τη συνωμοσία πιστεύουν ότι το Cell Rat House ήταν το μέρος στο οποίο γινόντουσαν αυτά τα occult πειράματα. Εγώ, παιδιά, νόμιζα ότι σήμερα να μιλήσουμε για ιστορία και είχα ενθουσιαστεί. Τώρα ξαναμπαίνουν οι συνωμοσίες μέσα. Φίλε, άμα είναι και μιλάμε μόνο για ιστορία, να το κάνουμε και το story στο podcast. Όχι, εντάξει. Το ωραίο είναι και η συνωμοσία. Να πούμε εδώ τις αλήθειες. Και ναι, ήρθα εγώ να σώσω το επεισόδιο, γιατί το έλυσα με τον Bob Lazar, το παραδέχομαι. Υπάρχουν άτομα τα οποία δηλώνουν ότι γινόντουσαν εκεί πέρα τα πειράματα των Ναζί για να δημιουργήσουν τον απέθαντο στρατό τους. Του δαιμονικού στρατού, θα λέγει κανείς. Το θέμα ποιο είναι? Οι Ναζί δεν κάνουν αναφορά σε κανένα από τα πράγματα που γινόντουσαν εκεί πέρα. Εδώ κάνεις λάθος. Έχουμε ένα Ναζί αξιωματικό, τον οποίο επίτηδες δεν έχω αναφέρει. Άσε με να τελειώσω, σε παρακαλώ. Σε επίσημα έγγραφα, από τις έρευνες που έκαναν, δεν βρήκαν κανένα. Και αυτή ήταν ο κύριος λόγος που είχαν να υπερασπιστούν αυτή τη συνωμοσία, ότι δεν είναι συνωμοσία, κάποια άτομα σε ένα subreddit, το οποίο ασχολούνταν με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και πήγαιναν και ήταν τελείως trigger. Τι έλεγαν, πώς μπορείς να τα πιστεύεις αυτά? Κοίτα. Δεν υπάρχουν αναφορά από τους Γερμανούς, δεν υπάρχει αναφορά από τους Άγγλους, υπάρχει μόνο στους Αμερικάνους. Που να πω εγώ ότι ρε μάγκες, δηλαδή χαλαρώστε λίγο. Να θυμηθούμε ότι στα στρατόπεδα συγκέντρωσης όταν τα παρατούσαν, μαζεύανε όλα τα έγγραφα και τα καίγανε. Αυτό πήγα να πω, ότι στα επίσημα έγγραφα ούτε το ολοκαύτωμα είχε γίνει. Δηλαδή χαλαρώστε λίγο. Έχει γίνει. Είστε φασίστες, νεοναζί, δεν ξέρω τι είστε, αλλά τι αιμονή είναι αυτή, ρε γάμοτο? Υπάρχουν άνθρωποι, ρε φίλε, που δεν πιστεύουν στο ολοκαύτωμα, λέει, γιατί δεν έχουμε αρκετές υποδείξεις. Ή στο βιασμό του Νανκίν. Βρε, δεν πάνε να γαμηθούν. Δεν πιστεύουν σε τίποτα. Είναι τρελή, ρε. Είχα δει μια συνέντευξη με έναν άνθρωπο. Βγαίνουμε λίγο από το θέμα να το πούμε γιατί αξίζει. Ο οποίος ήταν survivor από όλο. Είχε επιζήσει από το ολοκαύτωμα, ρε φίλε, μέσα στα στρατόπεδα. Και ο άνθρωπος λέει: δεν μπορώ να. Όχι να πιστέψω, δεν μπορώ να φανταστώ ότι υπάρχουν άνθρωποι που με κοιτάνε και μου λένε μέσα στα μάτια ότι αυτό που βίωσα, αυτή την κόλαση, δεν υπήρξε. Μου λένε δεν έγινε. Έχω λόγο, λέει, να πω ψέματα. Εντάξει, είναι ξεφτύλες αυτοί οι άνθρωποι για μένα. Τρελή και ξεφτύλες. Εντάξει, δεν θα με ασχοληθούμε με τον κάθε καθυστερημένο, ήρθαμε εδώ να πούμε τη συνωμοσία μας. Ναι, ωραία. Για να συνεχίσουμε λίγο για τη συνωμοσία, ναι, έχουμε ένα Γερμανό αξιωματικό, τον οποίο έχει πει, έχουμε άλλο Γερμανό αξιωματικό, στους Αμερικάνους μίλησε. Όνομα έχουμε.
Δεν έχω βρει. Γιατί οι Αμερικάνοι τον έχουν ως redacted. Αν έχεις δει σε κάποια αρχεία, ξέρω εγώ, που λέει redacted information που είναι μαυρισμένη. Είναι... οκ. Την κρύβουν. Όχι την κρύβουν ακριβώς, δεν τη δίνουν στο δημόσιο. Οπότε μάλλον τον κρατήσανε στην Αμερική. Ίσως εντάξει, εδώ να τα πούμε αυτά και αυτό δεν κάνει συνωμοσία. Πολλοί ξέρω εγώ, όπως ο επικεφαλής του προγράμματος των πυράβλων των Ναζί, που τους πήγε στο φεγγάρι εν τέλει, τους Αμερικάνους. Ήτανε Ναζί και τον πήρανε δηλαδή. Η ομάδα του Unit 41 είναι ή 30 κάτι. Δεν είμαστε σίγουροι τώρα, θα το θυμηθώ όμως. Που ήταν οι Ιάπωνες που κάνανε πειράματα σε ανθρώπους, αλλά πειράματα τύπου αν παγώσεις κάποιον και μετά το χώσεις κάτω από φωτιά, τι θα γίνει. Ναι, όντως χωρίς πλάκα κάτι τέτοιο. Ναι, τα ξέρω τα πειράματα. Unit, νομίζω 41 κάτι είναι, θα τη βρω, μπορεί να είναι και 30 κάτι. Αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε, όλους τη γλιτώσανε. Ούτε δίκη ούτε τίποτα. Τους πήρανε οι Αμερικάνοι και οι Ρώσοι κάποιους, οι Σοβιετικοί, και τους λέει: θα μας δώσετε τα δεδομένα σας και εμείς θα σας εξαφανίσουμε. Νέα διαβατήρια, νέες ζωές και είστε ελεύθεροι. Και δυστυχώς πολλοί τη γλιτώσαν έτσι. Επομένως και αυτός μπορεί να τη γλιτώσει, άμα έδωσε, ξέρω εγώ, πειράματα και αυτά που ήξερε. Πολύ πιθανό. Αν όντως υπάρχει αυτό το άτομο και δεν είναι, ξέρω εγώ, κάποια συνωμοσία, αλλά επειδή υπάρχει στα αμερικάνικα αρχεία, όποιος θέλει μπορεί να πάει να τα ψάξει, είναι δημοσιοποιημένο τους ή άλλως. Ενδεχομένως να ήταν μετά συνεργάτης των Αμερικάνων αυτός. Και τι δηλώνει αυτός ο κύριος? Ότι κάνανε πειράματα, βασικά ότι με τους κοντά στη ΣΕΛ υπήρχε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης. Και αυτό που προσπαθούσαν να κάνουν, σύμφωνα με τον ίδιο, είναι. Αυτός ήταν αξιωματικός των SS εντωμεταξύ. Ήταν σημαντικός αξιωματικός, δεν ήταν, ξέρω εγώ, απλά του στρατού. Okay. Προσπαθούσαν να πάρουν τα σώματα των Εβραίων και μέσω του βασανισμού και του πόνου να ανοίξουν, ξέρω εγώ, να ρίξουν τις άμυνες βασικά και να ανοίξουν το σώμα σε κατάληψη δαιμονική, ώστε να φτιάξουν ένα δαιμονικό στρατό. Τι λες, τι έχεις να πεις? Εγώ τι έχω να πω? Ότι κρίμα που δεν τα κατάφεραν. Μετά του δαιμονικού στρατού θα ήταν αυτή και ο Κοντοπίδης αρχηγός. Όχι ρε φίλε, ο Κοντοπίδης είναι το κλάμα των μαγισσών, να πούμε. Έλεγε μετά του δαιμονικού χορού ο Κοντοπίδης. Εντάξει, αμάσαγε τα χαρτάκια πυθία μαζί με το Χίμλερ και θα έλεγε εκεί που θα επιτεθούν οι σύμμαχοι. Πυθία, πάρε πυθία. Πάρε πυθία. Not sponsored. Όχι, not sponsored. Και έχω και φωτογραφία με τον Κοντοπίδη. Τον είχα πετύχει σε ένα γάμο. Πολύ καλό. Ο Κοντοπίδης είναι πολύ καλό παιδί, τον αγαπάμε. Είναι τσακάλι. Θέλουμε κι άλλα βιντεάκια παλιά τύπου άντρας μόνος και τέτοια. Ξέρεις τι, Κοντοπίδη, έλα εδώ να κάνουμε ένα επεισόδιο, ρε φίλε. Μπορεί να έρθει. Πραγματικά, άμα το φτάσει στα αυτιά του, αυτό μπορεί να έρθει. Είναι καλό σε αυτά. Εντάξει. Να έρθει ο Κοντοπίδης. Αυτός θέλει, αυτός αποφασίζει. Τέλος πάντων, ο Μέγας Κοντοπίδαρος λοιπόν και ο δαιμονικός στρατός του θα ερχόντουσαν και θα κατέστρεφαν τον κόσμο και τα συγκεκριμένα. Το οποίο να σου κάνω μια ερώτηση, ρε Θέμη. Με βάση τη λογική σου, ξέρω εγώ. Πες εσύ καταφέρνεις να καλέσει ένα δαίμονα και να του δώσει σώμα και αυτά. Για ποιο λόγο ο δαίμονας να είναι πιστός σε σένα, να υπακούει εντολές, ξέρω εγώ? Η λογική είναι ότι στην ουσία είσαι ο αφέντης του. Γιατί? Γιατί εσύ τον έφερες ζωή. Θυμάσαι τον Ακέφαλο Καβαλάρη. Ναι. Όπου οι άλλοι τον εξουσίαζε γιατί είχε το κρανίο του. Ο οποίο ήταν πολύ fail, αν θυμάσαι την ταινία. Γιατί τύψα, ξέρω, το κρύβει πίσω από την πλάτη σε μια σκηνή. Δηλαδή είναι στο ίδιο δωμάτιο και το κρατάει πίσω από την πλάτη, ρε. Ρε φίλε, οκ, ξέρουμε ότι δεν βλέπεις, αλλά λίγο fail. Δεν πειράζει. Επίσης, Θέμη, ένα που θυμήθηκα τώρα και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε άλλο επεισόδιο. Είναι και στο Μαλέος Μαλεφικάρουμ αναφέρεται, το οποίο είναι το Σφυρί των Μαγισσών για όσους δεν ξέρουν. Ένα βιβλίο γραμμένο από δύο μοναχούς το Μεσαίωνα, που είναι ο οδηγός του κοινωνικού μαγισσών. Τι λέει αυτό το βιβλίο για τους δαίμονες? Αν γνωρίζεις το αληθινό όνομα ενός δαίμονα, γι' αυτό το λόγο οι δαίμονες έχουν πολλά ονόματα και πολλούς τίτλους. Δηλαδή, όλοι οι δαίμονες μου έχουν από 5-6 ονόματα και καμιά 20 τίτλους. Ο Φθονών ή ο Πυρογέννητος. Ναι, ό,τι μου έρχεται, ρε παιδί μου. Αλλά αν ξέρεις το αληθινό του όνομα, μπορείς να τον ελέγχεις. Είναι δεμένο σε σένα και είσαι ο αφέντης του, αν ξέρεις το αληθινό όνομα. Δεν ξέρω αν παίχτηκε κάτι τέτοιο εδώ. Εντάξει, πιστεύεις δηλαδή ότι. Γιατί ήδη περάσαμε στο συνωμοσιολογικό κομμάτι. Τελείωσε το πρακτικό ιστορικό κομμάτι. Είναι αυτό ότι μέχρι το ψυχρό πόλεμο χρησιμοποιούταν και έχουμε πολλά περίεργα περιστατικά να τα αναφέρουν στρατιώτες από διάφορα έθνη. Έχουμε αυτοκτονίες πολλές. Και όταν λέμε πολλές, εννοούμε ότι ήταν στατιστική. Επομένως, για να μπει στη στατιστική του ΝΑΤΟ, δεν είναι, και ψάχτε το αν θέλετε, δεν είναι κάτι που ήταν μεμονωμένο ότι ένας-δύο αυτοκτόνησαν. Έχουμε νούμερα. Έχουμε επίσης και πολλά, άτομα που φύγανε με χαρτί ότι δεν ήταν στα καλά τους, ότι είχαν αρχίσει να τρελαίνονται, ότι θέλαν να κάνουν κακό στους γύρω τους. Δηλαδή, γενικά έχουμε ένα περίεργο μέρος με πολλές φήμες από πολλά άτομα και, όπως είπαμε, και από κάποιους αξιωματικούς. Δηλαδή, όχι μόνο από τον κάθε φαντάρο που θέλει να συνεισφέρει σε όλο αυτό και να κάνει μια ιστορία.
Όπως και επίσης έχουμε και ζημιές, έχουμε διάφορα. Δηλαδή, όπως είπαμε, δωμάτια που διαλύθηκαν, κρεβάτια που έσπασαν. Δεν ξέρω δηλαδή κατά πόσο είναι φαντάροι που καλύπτουν τις φανταροβλακίες. Και εντάξει, δεν ξέρω, Φέμη, τι πιστεύεις εσύ? Πάρε για πέρα αληθινό, φίλε μου. Γενικά, με τους Ναζί ξέρουμε ότι πολλά παιχτήκανε, ειδικά στο τέλος, με τα Wonder Weapons, που έχουμε, ξέρω εγώ, και την καμπάνα, που δεν ξέρω αν θα την κάνουμε ξεχωριστό επεισόδιο, αλλά θα την αναφέρουμε εδώ. Η καμπάνα, ναι, έχεις ακούσει, Θέμη, Die Glocke λέγεται, η καμπάνα. Την έχω ακούσει, αγαπητέ μου. Είναι ένας μηχανισμός ο οποίος είχε ως θέση, βασικά είχε ως σκοπό, να φτιάξει κόκκινο υδράργυρο. Ήταν, λέει, ένα είδος καυσίμου αντίστοιχο του πετρελαίου επί της ουσίας, ένα στοιχείο που δεν υπάρχει ακριβώς, θεωρητικά υπάρχει όμως. Η καμπάνα, λέει, απλά έμοιαζε με καμπάνα, αυτό το λένε καμπάνα, και μπορούσε να πολτοποιήσει ανθρώπινα σώματα σε μια εμβέλεια γύρω της και να τα μετατρέψει σε αυτό το υγρό, σε αυτό τον κόκκινο υδράργυρο. Το οποίο είναι πάρα πολύ περίεργο και είναι ένα από τα Wonder Weapons. Δεν ξέρω ότι στα γερμανικά λέγεται κάπως Wunder κάτι, αλλά δεν ξέρω γερμανικά. Το λέω στα αγγλικά. Το Wonder Weapon ήταν γενικά όλα. Από το UFO το σύγχρονο, η εικόνα που έχουμε για τα UFO είναι γερμανική. Το αναφέραμε και στο προηγούμενο Ναι, επεισόδιο. αυτό το κλασικό δίσκος με τη γυάλα από πάνω είναι γερμανικό. Όπως επίσης είναι γερμανικό και ο πύραυλος, που αργότερα έγινε και το πυρηνικό. Προσπαθούσαν και οι Γερμανοί να βρουν πυρηνικά, να φτιάξουν. Απλά δεν τα κατάφεραν πρώτα. Ναι. Είχαμε δηλαδή πάρα πολλά τελευταία στιγμής project. Κάποια δουλέψανε χειρότερα από άλλα. Το πρώτο υπερηχητικό αεροσκάφος, και μάλιστα υπάρχει στο ίντερνετ, έχουν ο ασύρματος του τότε που είχε μείνει καταγραφή και πλέον έχει ανέβει. Την πρώτη φορά που συναντήσανε υπερηχητικό αεροπλάνο. Που πέρασε απλά και ήταν jet και πέρασε δίπλα τους και πέρασε τη τέτοια ταχύτητα που ακούς τους πιλότους να είναι μεταξύ τους. Τι ήταν αυτό, τι πέρασε, πότε πέρασε, δηλαδή, και ότι δεν το πιάνουν τα ραντάρ. Μιλάμε για πολύ καλές εφευρέσεις, κάποιες από αυτές, έτσι. Κάποιες άλλες ήταν ψάχνουμε το Άγιο Δισκοπότερο και ό,τι γίνει. Οπότε δεν ήταν εφεύρεση. Ναι, ήταν απλά ήταν- έρευνες οι οποίες χάλαγαν κρατικούς πόρους. Ήταν τελευταία στιγμή, δηλαδή και για το Rat House που κάναμε σήμερα. Έχω ακούσει ότι ενδεχομένως να ήταν και μια έρευνα, λέει, για την κύλη γη, να προσπαθούν να ανοίξουν μια πύλη στη χώρα των δαιμόνων. Διάφορα πράγματα ακούγονται. Εντάξει, οι Ναζί, ειδικά με το κομμάτι του αποκρυφισμού, είναι λίγο περίεργο. Να ζει θέμα. και ο Κάλτ πάνω μαζί. Ναι. Εντάξει, είναι αυτό, ρε φίλο, ότι οι Ναζί χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ εικονογραφία τέτοιου τύπου. Χρησιμοποιούσαν περίεργες λέξεις. Η σβάστιγα, που είναι το καλύτερο branding campaign σε όλη την ιστορία, πήραν ένα σύμβολο που υπάρχει αιώνες σε κουλτούρες όπως η Ινδία, η Ιαπωνία και η Ελλάδα. Έτσι, σε διάφορες θρησκείες και με διάφορους συμβολισμούς. Αλλά κατά κύριο λόγο συμβόλιζε τον ήλιο και την επιτυχία. Ναι, στις συνήθως ασιατικές. συμβόλαιξε κάτι θετικό. Ναι, και το κάνουν rebrand που πλέον η σβάστιγα υπάρχει για χιλιάδες χρόνια σαν σύμβολο και πλέον όταν δεις σβάστιγα, οποιοδήποτε από εμάς, μπαμ, κατευθείαν να ζει και ότι είναι κακό αυτό το σύμβολο. Δηλαδή, έχω ακούσει πολύ κόσμο και από γνωστούς που έχουν πάει Ινδία και τρώνε culture shock όταν δουν σβάστιγες στους τοίχους και νομίζουν ότι κάπου ότι έχουν μπλέξει με κάτι χρυσαυγίτες, ξέρω εγώ. Που δεν είναι έτσι, η σβάστιγα σημαίνει κάτι άλλο. Από νεοναζί Ινδούς. Γενικά αυτό με τους Ναζί, τους φίλους μας. Θέλω να μας πεις τις εντυπώσεις σου, Θέμη, γιατί είσαι ήσυχος σήμερα. Ναι, δεν έχω κάτι το ιδιαίτερο να προσφέρω σε αυτό το επεισόδιο, νομίζω. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι ίσως ξαναχρησιμοποίησαν το νερό σαν μέθοδο να εξαγνίσουν το χώρο, έστω και την ίσα τη στιγμή, όπως είχαμε πει και με τον Ρασπούτιν. Αλλά τελειώνει εκεί πέρα όλο αυτό. Γιατί μετά, ό,τι έρευνα μπορούσαν να κάνουν, την πέταξαν στα σκουπίδια. Ναι, σωστό. Οι σύμμαχοι απλά το τσιμέντωσαν. Οπότε, αν κάποιο από εσά έχει λεφτά, α πάει να το ψάξει εκεί το μέρο και να μα πει και εμά τι έχει. Βασικά, να το πούμε αυτό, να πάμε λοιπόν, περνάμε στο κομμάτι της ανάλυσης της συνωμοσίας, που εδώ έχουμε αρκετή ανάλυση. Γιατί είπαμε τα ιστορικά γεγονότα. Και όσο μπορούσαμε, δεν έχουμε μπει ακόμα όσο μπορούσαμε στη συνωμοσία. Είπαμε απλά τις θεωρίες που υπάρχουν και είπαμε τα γεγονότα της πώς έγιναν στην αρχή. Πάμε να πούμε τώρα γνώμες και ερωτήσεις και αυτά. Ας πούμε, εμένα η πιο μεγάλη μου ερώτηση, παύλα απορία, παύλα ερωτηματικό σε όλη την υπόθεση, είναι γιατί μπαίνει στον κόπο να βυθίσει το τέτοιο. Δηλαδή, αν δεν έχει γίνει τίποτα, που λένε μερικοί ότι δεν έγινε τίποτα, τίποτα κακό δεν είναι εκεί κάτω. Γιατί να μπουν στον κόπο όταν χάνουνε, έτσι, όταν χάνουνε και μάλιστα 2 μέρες πριν υποχωρούν, ξέρω εγώ, από τη θέση. Δεν είναι ότι τώρα έχουμε ένα μήνα και θα πρέπει να αποχωρήσουμε σιγά σιγά. Είναι ότι έχουμε 2 μέρες να ξεκουμπιστούμε από εδώ. Μόνο 2 μέρες. Γιατί πριν από 2 μέρες
πολεμάγανε κυριολεκτικά για την πρώτη γραμμή σε αυτό το σημείο. Με το που φτάσαν οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι, εκεί κάπου τα παρατάνε οι Γερμανοί, παραδίδονταν έμαχτα γιατί είδαν και το Αμβούργο είχε καταστραφεί. Έπεσε ο μαχητή. Ναι, αλλά αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, έχεις 2 μέρες να την κοπανίσεις και κάθεσαι και τρως χρόνο για να βυθίσεις μισό κτίριο που είναι 5 όροφοι και σε ένα τεράστιο κτίσμα. Οπότε κατά 99% κάτι είχε να κρύψει. Ναι, η λίμνη είναι δίπλα μεν. Έτσι να το πούμε αυτό. Ότι και μπείτε στο Google και δείτε φωτογραφίες. Ή και αυτή που ανεβάσαμε στη λίμνη είναι πολύ κοντά. Αλλά και τρως χρόνο για να το κάνεις αυτό. Και όταν έχεις μόνο 2 μέρες για να τα μαζέψεις όλα, έγγραφα, ό,τι άλλο χρειάζεσαι, να ετοιμάσεις τους φαντάρους, τον εξοπλισμό και να την κοπανίσεις, είναι και ότι καλύτερο να σπαταλάς χρόνο στο να βυθίζεις κτίρια κάτω από το νερό. Και μπορεί να το σχεδιάσαν νωρίτερα αυτό όμως. Μπορεί. Να το είχαν μυριστεί και να λέει όπα. Ωραία, έστω. Μπορεί απλά να ήταν, ξέρω εγώ, μέρος που πηγαίνανε τους Εβραίους από το στρατόπεδο συγκέντρωσης που είναι κοντά για απλά βασανιστήρια. Απλά. Το κάνουν να ακούγεται πολύ κοινικό, αλλά εννοώ πάντα ότι από εκεί που να βγάλουμε το σατανιστικό κομμάτι, για να είμαστε όσο αντικειμενικοί μπορούμε, ότι απλά τους βασανίζαν για πληροφορίες και τα σχετικά. Και απλά θέλουν να το κρύψουν ναι, αυτό. ή για ευχαρίστηση. Δεν Ναι, είναι ανάγκη... ήταν πολύ Γερμανοί τα σαβιστές. Δεν είναι ανάγκη να τους βασανίζουν για να πάρουν στοιχεία. Ωραία, βρε Θέμη. Εγώ το δέχομαι. Ωραία. Δέχομαι ότι ήταν απλά βασανιστήρια και τα σχετικά και απλά θέλουν να τα κρύψουν για ευνόητους λόγους όπως κρύβανε και τα υπόλοιπα που κάνανε. Γιατί ξέραν ότι τώρα που έρχεται το τέλος θα πάμε στα δικαστήρια και θα μας κρεμάσουν για αυτά που κάναμε, όπως και τους κρεμάσανε πολλούς. Πάλι καλά. Η ερώτηση μου είναι η εξής όμως, ότι γιατί απλά να μην το κάψεις, ξέρω εγώ. Γιατί να το βυθίσεις. Το νερό είναι απλά πολύ περίεργη τέτοιο, ενώ η φωτιά είναι πολύ πιο εύκολη. Να μου πεις δεν είχαν τη βενζίνη εκείνη την εποχή για να τη σπαταλήσουν. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να βάλει φωτιά σε ένα κτίριο. Μπορεί να γνώριζαν ότι κάποια στιγμή θα ξαναγινόταν. Βασικά, όχι θα ξαναγινόταν. Ότι έμενε γερμανικό αυτό το κτίριο. Δεν ξέρω. Γιατί να το καταστρέψουν, ήταν και κομμάτι τη έντοξη ιστορία τη Γερμανία. Μπορεί. Άλλη ερώτηση. Προς εσένα κιόλας. Γιατί θέλω τη γνώμη σου. Εσύ, ας πούμε, πες ότι είσαι Αμερικάνος, έτσι. Πού έχεις ακούσει την ακριβή τέτοιο των γεγονότων, ήσουν εκεί, οτιδήποτε. Βάζεις 3 β' επαγγελματίες, ξαναλέω, επαγγελματίες που δουλεύουν με εκρηκτικά και δεν βγαίνουν οι 2. Σε ένα χώρο που υποτίθεται δεν είναι επικίνδυνος, δεν έχει εκρηκτικά, δεν έχει κάτι. Και είναι και καλοσυντηρημένο κτίριο, αφού λέμε ότι είναι ως τώρα λειτουργεί. Ειδικά τότε ήταν καλοσυντηρημένο γιατί οι ανακαινήσεις και αυτά που το ψάξαμε είχαν τελειώσει λίγο πριν το Πρώτο Παγκόσμιο. Δεν είναι παλιό. Επομένως, ενώ δεν φοβάσαι για μια καθίζηση ή κάτι. Επομένως, πού είναι οι 2 β' και γιατί ο τρίτος έλεγε για κάτι πτώματα που τους κυνηγάγανε. Μάλλον είναι πρώτο τραπέζι πίστα Παντέλο. Παντέλο. Οκ. Να μας το Πραγματικά ναι. Να προσέχουν τον Παντέλο δεν ξέρω τι να πω, ρε φίλε. Όντως, ότι εξαφανίστηκαν 2 δίτες μέσα σε ένα γαμημένο δημαρχείο. Επαγγελματίες. Δεν έχω να πω κάτι, αλήθεια. Αυτό είναι όντως υπερβολικά παράξενο. Η μεγάλη απορία εντωμεταξύ. Το θέμα είναι γιατί δεν συνέχισαν να ψάξουν τι στο καλό γίνεται. Η αποτυχημένη εντωμεταξύ προσπάθεια να βγάλουν τα νερά, και αυτό είναι περίεργο. Γιατί έχει άτομα, έχει στρατό, έστω. Μπορεί να μην είχαν πολύ χρόνο οι Αμερικάνοι, αλλά έχει ένα στρατό να προσπαθεί να αδειάσει το κτίριο από νερά. Και δεν τα καταφέρνει. Δηλαδή οι Ναζί είχαν φτιάξει αυτό που λες, τρύπες και διάφορες διόδους προς τη λίμνη για να μην αδειάζει. Το οποίο πάλι είναι περίεργο. Γιατί να μην θες να αδειάσει αυτό. Όχι, αυτό δεν το έκαναν για να αδειάσει, για να μην αδειάσει. Το έκαναν απλά για να το γεμίσουν. Ναι, δεν νομίζω ότι αυτό τους ένοιαζε. Ενδεχομένως, αλλά η λίμνη πιστεύω θα γέμιζε το χώρο μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πέρα πρέπει να προσθέσουν και αυτή νερό. Δηλαδή είναι 5 όροφοι. Μετά από κάποιο όροφο θα σταμάτα για να τραβάει νερό. Καταλαβαίνεις πώς το εννοώ. Τι εννοείς, μία τρύπα σε κάθε. Σε κάθε όροφο. Εντάξει, πες ότι έφτανε και αυτό το δέχομαι. Γιατί η λίμνη μπορεί να είναι 6-7-8 φορές 10 φορές, ξέρω εγώ, μεγαλύτερη από το κτίριο. Αυτό εννοώ. Ισχύει. Γιατί είναι μεγάλη η λίμνη, δεν είναι μικρή. Όχι, όντως είναι αρκετά μεγάλη. Έχει και πάπιες και αυτά πλέον. Ωραία, το δέχομαι αυτό. Τι άλλο περίεργο με υπάρχει. Εσύ κάτι που να σου παραξενεύει πριν συνεχίσω με τα δικά μου παράξενα. Εγώ τίποτα. Το μόνο που με παραξενεύει είναι γιατί δεν συνέχισαν την έρευνά τους οι Αμερικάνοι ή οι Βρετανοί. Οι Βρετανοί δεν έκαναν έρευνα. Οι Αμερικάνοι με να παραδώσουν το κτίριο, αφού ήταν στη ζώνη κατοχής των Άγγλων. Ωραία, γιατί δεν συνέχισαν την έρευνα οι Βρετανοί και απλά το τσιμέντωσαν. Επίσημα ξέρουμε ότι δεν συνέχισαν την έρευνα, αλλά όντως πάρα πολύ βιαστικά. Δηλαδή, μέσα σε ένα περίοδο, η μικρότερη εκτίμηση που έχω βρει, γιατί υπάρχουν διάφορες υποθέσεις, είναι 5 μέρες. Μέσα σε 5 μέρες, αν δεχτούμε τη μικρότερη, που ξαναλέω, γιατί για να είμαστε και σωστοί στη διαχειρισμό και όπως λέμε την ιστορία, η πραγματική ιστορία δεν είναι σίγουρη, γιατί έχουμε διάφορες καταγραφές. Αν θέλουμε να πιστέψουμε την μικρότερη περίοδο, δηλαδή από την κατοχή των Άγγλων μέχρι το τσιμέντομα, είναι 5 μέρες. Πες ότι το δεχόμαστε, ξέρω εγώ, για αληθινό αυτό. Μέσα σε 5 μέρες
Γιατί το τσιμεντώνουν τόσο γρήγορα. Και μάλιστα μία περίοδο, δηλαδή μόλις έχει πέσει η Γερμανία, δεν είναι ότι σου περισσεύει το τσιμέντο, ούτε ο χρόνος για να το εγκαταστήσει εκεί. Γιατί να κάτσουν να ασχοληθούν να τσιμεντώσουν. Φίλε, τσιμέντωμα σε ένα κτίριο και μάλιστα άσχημο. Δηλαδή δεν είναι ότι ξέρω εγώ ανησυχούσαν ότι επειδή έχει νερά από κάτω θα κάνει καθίζηση και θα κάνει τρύπα στο χώμα. Απλά ούτε καν βγάλανε τις σκάλες, απλά τσιμεντώσανε. Απλά είπανε ρίχνουμε τσιμέντο. Μπορεί απλά να ήταν χάσιμο χρόνο. Αυτό. Μπορεί απλά να το είδαν έτσι. Είμαστε νικητές. Θα τσιμεντώσουμε ένα υπόγειο. Δεν μας ενδιαφέρει ξέρω, τι μπορεί να έχει το υπόγειο. Στην ουσία ξέρουμε τι έχουν κάνει. Δεν θέλουμε να το δούμε κιόλας. Δεν ασχολούμαστε. Ναι, αλλά... Γιατί να χάσουμε τον χρόνο μας, οπότε ρίξε εκεί το τσιμέντο και όλα καλά. Οι Άγγλοι είχαν ενημερωθεί ότι υπήρχαν 2 νεκροί Δίτες κάτω. Μπορεί και αυτό ήταν που ήταν. Η δικιά σου τέτοιος με είσαι. Αποθαρρυντικός παράγοντας. Πες ότι είσαι ένας αξιωματικός του Αγγλικού στρατού. Ωραία. Μπουκάρεις ένα κτίριο, στο παραδίδουν οι Αμερικάνοι και σε αυτό το σημείο σου λένε ότι υπάρχουν και 2 νεκροί Δίτες. Ότι και σου δίνουν και την αναφορά του ζωντανού Δίτη. Ότι εκεί κάτω, ξέρω εγώ, έχει πτώματα, έχει κινούμενα πτώματα. Αυτό έχει σατανιασμένος. Δεν θες έστω και πρακτικά να το ερευνήσεις, δηλαδή να στείλεις εσύ ένα Δίτη, 2 να δούνε τι γίνεται, τι λέει αυτός. Ωραία, θες να σου πω την αμαρτία μου. Αν ήμουν αν ήμουν όντως ο αξιωματικός του Αγγλικού στρατού, ναι, ρε φίλε, θα έστελνα άτομα τα οποία είναι κατώτερα από μένα για να δουν τι στο καλό υπάρχει εκεί πέρα. Δεν θα πήγαινε ο ίδιος. Όχι, ρε, πας καλά. Στα πτώματα που κουνιούνται. Επίσης, μια ωραία ερώτηση. Ο Δίτης έφτασε μέχρι το 3ο επίπεδο. Δεν κατέβηκε καν στο 4ο. 4ο, 5ο επίπεδο, τι έχει. Μπορεί να ήταν ο Βελζεβούλης. Ρε Να ήταν φίλε, έχεις. η είσοδος για την κύλη γη. Πρώτο επίπεδο διάφορα σύμβολα. Δεύτερο προς τρίτο έχεις πτώματα και παντού πεντάλφες και αυτά. Τρίτο και πηγαίνοντας δηλαδή προς το τέλος για να σας σκαλιά. Τέταρτο επίπεδο έχεις πτώματα με κομμένα τα κεφάλια και τραγοκέφαλα και πεντάλφες να κουνιούνται πάνω σε καρέκλες που θα θέλουν να αποδράσουν. Γενικά δηλαδή, όσο κατεβαίνει πάει χειρότερα. Δηλαδή 4 και 5 τι έχεις. Κοίτα, ας πούμε αυτό μπορεί να ήταν απλά παρέστηση. Ρε φίλε, ναι, οκ. Υπήρχαν πτώματα τα οποία προσπαθούν να αποδράσουν. Κοίτα, εγώ τώρα παρουσιάζω, επειδή πλέον έχουμε μπει στο κομμάτι τη νομοσία, παρουσιάζω και τι δύο εκδοχές και το σατανισμό έτσι, και προσπαθώ να βρω και δικαιολογίες για όλα. Τώρα, ναι, εντάξει, μπορώ να καταλάβω το ότι έτσι πω είσαι σε ένα σκοτάδι και βλέπει. Ή μυφόζο, εντάξει, με ό,τι φακό είχε. Και βλέπει και ταυτόχρονα, ξέρω εγώ, νεκρούς πάνω σε καρέκλες και μέσα στο νερό. Δηλαδή, το νερό προσθέτει μια κίνηση που μπορεί να μην υπάρχει. Αυτό ή κανένα πτώμα που επέπλεκε να ήταν η σκιά που είπε ότι του ακολουθούσε και του κυνηγούσε ένα πτώμα μετά. Δηλαδή. Συνήθως δεν υπάρχει ο ήλιος, είναι το τεχνητό φως μόνο. Ναι, μπορώ να δεχτώ πολλά έτσι, αλλά και το τεχνητό φως διαστρεβλώνεται μες στο νερό. Δηλαδή, μια σκιά που δεν υπάρχει μπορεί να φαίνεται. Αυτό ακριβώς. Αλλά εγώ μπερδεύομαι, ρε εσύ. Έχουμε 2 νεκρούς. Αυτοί γιατί δεν γύρισαν ποτέ. Αυτό είναι το μόνο που δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει αυτό. Τέλος πάντων, τσιμεντώνεται το κτίριο και όμως, ρε Φέμι, όπως είπαμε και πριν, έχουμε πάρα πολλά περιστατικά. Όλα αυτά τι είναι. Έχουμε Jack Boots, ένα περιστατικό που ξέχασα πολλές φορές το έχουν ακούσει. Jack Boot είναι η αρβίλα, να ακούνε παρελάσεις αρβιλών. Δηλαδή, έχουμε διάφορα θεάσεις, περιστατικά, είναι ότι όπως είπα και μέχρι και στα στατιστικά του ΝΑΤΟ, έχουμε ανθρώπους που τρελαθήκαν, έχουμε ανθρώπους που αυτοκτονήσανε. Δεν είναι δηλαδή ότι δεν γινόταν και τίποτα. Κάτι τρέχει με αυτό το δημαρχείο. Πραγματικά δεν ξέρω τι να πω. Να πω ότι είναι PTSD. Από το ΝΑΤΟ. Από το ΝΑΤΟ. Από όλους αυτούς τους πολεμιστές. Ναι, αλλά αυτοί που ήταν στο ΝΑΤΟ μετά μέχρι την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης δεν είχαν PTSD κάποιοι, ήταν φρέσκοι φαντάρι. Στους νεοσύλλεκτους έχουμε αυξημένες αυτοκτονίες. Στα άτομα δεν πολεμήσαν. Τότε δεν ξέρω τι να πω. Στα άτομα δεν είδαν τη φρίκη του πολέμου. Θα μου το κάνει Citibank που είναι και δικό στο θέμα. Είναι από τις θεωρίες που με γλυκοτσουνιάζουν λιγάκι, δηλαδή με τραβάνε. Γιατί το Rat House, ρε παιδιά, είναι η θεωρία μου, το guilty pleasure. Η αμαρτία μου δεν μπορώ να κόψω, δηλαδή είναι από τις θεωρίες που όσο ορθολογιστής και να είμαι, όσο και να θέλω να βρω μια λογική εξήγηση για όλα και να πω και οι μαλακίες στο Ναζί, με τραβάει και μου λέει Θοδωρή, πες ότι είναι αληθινό, πίστεψέ το για λίγο, πίστεψε ότι οι Ναζί προσπαθούσαν να φέρουν το Βερζεβούλ στη γη και ότι στο 5ο επίπεδο είναι η πύλη στην κόλαση. Δεν ξέρω ρε Θέμη. Εμένα με τραβάει να το πιστέψω, όσο τρελό και να ακούγεται. Τι πιστεύεις εμείς? Πραγματικά δεν ξέρω τι να πιστέψω πλέον, φίλε Θεόδωρε. Όχι, εννοώ αυτά που λέω, ας πούμε. Θα θεωρούσα ότι θα μπορούσε να είναι πιθανό σε τραβάει για σένα να πιστέψεις. Σαν συνωμοσία, ναι, με τραβάει υπερβολικά πολύ. Δεν θα πω ψέματα. Είναι ακριβώς όσο περίεργη πρέπει
Και ακριβώς όσο μη δικαιολογήσιμη πρέπει να είναι μια συνωμοσία. Με την έννοια ότι δεν είναι πολύ δικαιολογήσιμη, ακριβώς επειδή έχει όλα αυτά τα περίεργα. Απ' την άλλη είναι δικαιολογήσιμη γιατί οι Ναζί τους έκαναν βλακίες και περίεργα, τα οποία δεν εξηγούνταν και από τη λογική. Είναι όσο-όσο. Είναι όσο-όσο. Οπότε νομίζω ότι ο Χίμλερ εκεί και όλη τη αγάπη για τον αποκρυφισμό έχει βάλει το χέρι του. Όχι απαραίτητα, αλλά σου λέω, είναι μια από τις θεωρίες που είναι το I want to believe, ρε φίλε, όπως με τους Ξουκίνους. Είναι από τις θεωρίες που βγάζουν αρκετή λογική για να μην μπορείς να τις απορρίψεις εύκολα. Αλλά επί της ουσίας, εντάξει, είναι αν τις δεις τελείως ορθολογικά, όλες οι ιστορίες, ξέρω, οι φαντασίες και αυτά μπορούν να πάνε ή στο PTSD στην αρχή, και όσο περνούσαν τα χρόνια στην κακή φήμη που είχε αυτό το μέρος, είναι ότι πες κάνε φαντάρι βλακίες μεταξύ τους και απλά τα ρίχνανε στα φαντάσματα μετά γιατί ήταν εύκολη δικαιολογία. Αντίστοιχα, ήταν κάποιο μέρος βασανιστήριων, ξέρω εγώ, και οι Ναζί ήθελαν να κρύψουν τις αποδείξεις και δεν είχαν χρόνο και απλά άνοιξαν οι τρούπες στον τοίχο και βυθίστηκε όλο το μέρος. Και απλά πεθάνουν δύο δίτες και ο άλλος, ο τρίτος, απλά είχε PTSD από όλο τον πόλεμο. Είναι ότι είδε εκεί κάτω με, ξέρω εγώ, σκιές, κουνήματα του φωτός και αυτά. Δηλαδή, μόλις σου εξήγησα όλη τη θεωρία debunk, αν θες τη βρεις τερμορφολογιστικά. Ναι. Αν δεν θες τη βρεις τερμορφολογιστικά, έχει κάποιες πολύ περίεργες αποφάσεις και από τους υπεύθυνους, συν τους αξιωματικούς, τον αξιωματικό του Ναζί και αυτά, που σου αφήνουν μια κέρα απορία ότι γιατί διαχειρίστηκε αυτή η κατάσταση από το στρατό τόσο περίεργα. Δηλαδή, άμεσο κλείσιμο με τέτοιο. Κοίτα, όσο ορθολογιστής και να είσαι, δεν μπορείς να την πας τέρμα ορθολογικά αυτή την αφήνει θεωρία. πολλές απορίες, ναι. Γιατί, PTSD, ωραία, είναι τελείως λογικό. Γιατί άμα δεις και τις φωτογραφίες από τα άτομα που ζήσανε, πώς ήταν πριν και πώς μετά τον πόλεμο. Είναι όλοι τους, σίγουρα είδαν κάποιο φίλο τους, κάποιο συμφάδερο να πεθαίνει δίπλα τους. Ή ένα άργο πεθαίνει που είναι ακόμα χειρότερο. Δεν μπορείς αυτά τα άτομα να τα πάρεις τόσο πολύ στα σοβαρά, μόνο και μόνο από τα ψυχολογικά που τους έχουν δημιουργηθεί. Αλλά όντως ρε γάμο, αυτοί οι δύο οι νεκροί, οι δίτες, είναι τεράστιο πρόβλημα σε αυτή τη συνωμοσία. Αυτό γενικά. Σε αυτή την ιστορία βασικά. Οι δύο νεκροί δίτες και αυτά μας πούλησε ο τρίτος. Που μπορεί να μας πούλε απλά φοβισμένες αερολογίες, αλλά με συνδυασμό βασικά με τους δύο νεκρούς φίλους του, αυτές οι αερολογίες αποκτάνε ένα καινούριο νόημα. Αυτό δεν ήταν. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ για άλλη μια φορά που μας ακούσατε. Είμαστε